Σταμάτησε πριν τελειώσει η μουσική. Λοιπόν, έχω κοντά μου την κυρία Φλόρενς στο Κατιάν. Μιλάμε στο ελληνικό. Εννοείται. Α, και τον Αμπιλάς. Ακριβώς. Από το Asian Spa. Και το κορίτσι μας το όμορφο. Πώς τη λένε? Είναι η Ευγενία και ευχαριστούμε και το πρακτορείο Μοντέλων Κρίστη που μας την έστειλε. Ευγενία, καλημέρα. Πολλά φιλιά και στην Κρίστη μας. Λοιπόν, πριν ξεκινήσουμε τα ωραία εδώ που μου έχεις φέρει, θέλω να με βοηθήσεις να κάνουμε την κλήρωση που έχουμε κάτι υπέροχα αερολόγια φεστίνα. Φυσικά. Τα οποία φοράω εγώ, φοράνε τα παιδιά. Εδώ έχουν κάτσει σαν μαθητούδια. ούτε σινεμά να βλέπετε απέναντι. Λοιπόν, πού είναι το tweet μας? Μισό λεπτάκι να το βρω να κάνουμε την κλήρωση. Λοιπόν, νομίζω είναι αυτό. Όχι, μισό λεπτάκι παρακαλώ. Πού είναι, ποιο παιδάκι θα έρθει να με βοηθήσει? Πρέπει να έρθουν, γιατί και εγώ τώρα τα μαθαίνω, ρε η Φλόρενς μου. Δεν τα πολύ ξέρω. Είναι αυτό το TikTok που λέει? Όχι, αυτό είναι από την είδες και εσύ από την προηγούμενη φορά. Θα το αφήσω εδώ, δεν πειράζει. Θα έρθει κάποιος να με βοηθήσει. Πάμε να δείξουμε. Πλησιάζει πάλι το Αγίου το είπαμε και νωρίτερα, το Αγίου Βαλεντίνου, την Παρασκευή. Έτσι. Και με αφορμή αυτό τι? Θα κάνουμε δώρα στον αγαπημένο μας. Να κάνουμε ίσως και στον εαυτό μας, αλλά σίγουρα και σε ένα αγαπημένο μας πρόσωπο, ένα μασάζ που διαφέρει από οποιοδήποτε άλλο έχουμε δείξει. Το δείχνουμε πρώτη φορά. Μπορούμε να το κάνουμε και παρέα. Έχουμε αυτή τη δυνατότητα. Μπορούμε να το κάνουμε και παρέα. Να έρθουμε να κλείσουμε το χώρο 2. Έχουμε 2 κρεβάτια. Φυσικά υπάρχει η σουίτα για ζευγάρια. Αυτό πολύ ωραίο. Βεβαίως, στο Asian Spa, είτε στο Intercontinental, στο ξενοδοχείο, είτε στη Θεσσαλονίκη, στο Hyatt Regency. Είναι το strawberry μασάζ με φράουλες. Τι ειδικό έχει αυτό το μασάζ? Περιέχει ένα έλαιο από σπόρους φράουλας. Θα μας το δείχνει ο Αμπιλάς? Ναι. You can start. Και είναι... Μου μύρισε ήδη από πριν, λέω παιδιά ποιος έχει φέρει. Δεν έχουμε και μακυρική σήμερα και λέω μου μυρίζει φράουλα και μου λέει είναι το στρόμπερι μασάζ και λέω δεν με απατάει ποτέ η μύτη μου. Είναι ιδανικό για τις μέρες αυτές, αλλά και γενικά ένα χαλαρωτικό μασάζ. Αυτό δεν είναι φράουλα, λάδι είναι που βάζει. Αυτό είναι από έλαιο, από σπόρους φράουλας. Αυτό είναι που μυρίζει? Ναι. Περίμενα κάτι ροζ εγώ. Είναι επεξεργασία η οποία έχει περάσει, έχουν περάσει σπόροι αυτοί. Αλήθεια λες? Και βγάζει αυτό το φρουτούδες εξαιρετικό άρωμα. Τι ωραίο. Και θα κάνουμε όμως κανένα δώρο στους φίλους μας που μας βλέπουν? Φυσικά και θα κάνουμε δώρο. Εδώ έχουμε φέρει και τα Brown στο Olive, τα προϊόντα μας, τα οποία είναι και αυτά εξαιρετικές ιδέες για την ημέρα του Αγίου Βαλεντίνου και για δώρα σε αγαπημένους μας. Αυτό είναι υπέροχο για το χώρο πάντως που το έχω εγώ στο μπάνιο μου. Αυτά τα προϊόντα είναι και αρωματικό στο σαλόνι χώρο. βέβαια. Ναι. Το συγκεκριμένο είναι αρωματικό χώρο σε αυτή τη γυάλινη συσκευασία. Βάζεις τα sticks, τα ξύλινα και αναδύεται το άρωμα για τουλάχιστον 2 μήνες στο χώρο, διακριτικό άρωμα. Έτσι δίνει μια φρέσκια αίσθηση στην ατμόσφαιρα του σπιτιού μας ή στο μπάνιο μας, στο υπνοδωμάτιό μας. Βλέπω σαπουνάκια. Ναι, είναι σε... Εμείς τι μπορούμε να δώσουμε? Εμείς θα για δώσουμε να δώσω τις γραμμές αυτά που μας. βλέπετε σε 5 νικητές. Τυχερούς τηλεθεατές. Τέλεια. Στους 5 πρώτους που θα τηλεφωνήσουν στο 212-212-4999, εγώ έχω σκοπό να σας τα δώσω στο Twitter ή στο Instagram. Αλλά μιας που δεν κάναμε ακόμα την κλήρωση θα μπερδευτούμε, οπότε πάρτε τηλέφωνο στο τηλεφωνικό κέντρο 212-212-4999. Είναι έτοιμο? Μήπως να δώσω και εκεί, να δώσω τα 2 και τα 3 εδώ πέρα? Πώς θέλετε να το κάνω? Λοιπόν, βρήκαμε. Δίνω τώρα τα φεστίνα τα ρολόγια. Είχες δίκιο εδώ πέρα. Λοιπόν, για βοήθησέ με να... Φλόρα Νίνου. Δεν το προλάβαμε. Φλόρα Νίνου, είναι δικό σου το φεστίνα και πάμε τώρα στους 3 που θα στείλουν μήνυμα στο Twitter μας. Θα δώσουμε αυτά τα προϊόντα και οι 2 στο τηλεφωνικό κέντρο, όπως κανονικά το έδωσα. 5 νικητές. Ναι, 3 εδώ και 2 στο τηλεφωνικό. 5 σύνολο. Καλά τα είπα. Καλά τα είπατε. 2. Λοιπόν, θα δώσουμε... θα έρθω από εδώ να κάτσω. Αυτό το γυάλινο αρωματικό χώρο. Ένα room spray που έχει άρωμα πράσινο τσάι. Ναι, σπρέι χώρου. Ναι. Θα δώσουμε ένα σετ από 10 μίνι σαπουνάκια που μυρίζουν υπέροχα. Είναι άγριο τριαντάφυλλο και βανίλια. Τι μου είχες πει την άλλη φορά, αυτά είναι κάτι μου είχες πει. Είναι χειροποίητα. Μια διαδερότητα εκτός από αυτό. Ναι, με φυτικά συστατικά δημιουργούνται στη Νότια Γαλλία. Τα φέρνει ο όμιλος Asian Spa αποκλειστικά στην Ελλάδα. Και πώς λέγονται? Brown στο Olive. Ναι, είναι από ελιά δηλαδή. Είναι από διάφορα αγριολουλούδια, κυλίσματα από αγριολουλούδα, φρούτα, λουλούδια, βότανα. Τι ωραία. Και αυτό κεράκι? Και αυτό το κεράκι, αυτό έχει άρωμα λεμόνι. Λεβάντα το συγκεκριμένο. Υπάρχει σε άρωμα λεμόνι. Και υπάρχει και
σαπούνι χεριών, υγρό και κρέμα χεριών και σώματος. Και αντίστοιχη κρέμα. Ακριβώς. Το κορίτσι εδώ, κοίτα τι ωραία περνάει. Το κορίτσι απολαμβάνει ένα φανταστικό μασάζ. Όσο εμείς δείχνουμε τα προϊόντα. Και όχι μόνο χαλαρώνει, που είναι το χαρακτηριστικό αυτό του μασάζ, αλλά επωφελείται και από τις εξαιρετικές ιδιότητες αυτού του ελαίου. Άρα αυτό το μασάζ είναι χαλαρωτικό μασάζ, δεν είναι... Είναι κυρίως χαλαρωτικό, γιατί βλέπετε και τις κυματιστές κινήσεις του αμπιλάζ, τις εναλλασσόμενες, με όλη του την παλάμη, σε όλη την επιφάνεια του σώματος. Το έλαιο αυτό έχει αντιοξυδωτικές ιδιότητες, διώχνει τις ελεύθερες ρίζες από το δέρμα μας, οι οποίες όχι μόνο πλήττουν τον οργανισμό μας, αλλά και το δέρμα μας. Με τα διάφορα φλαβονοειδή που έχει, τα ιχνοστοιχεία, ωμέγα-3, είναι πάρα πολύ πλούσιο σε αντιοξυδωτικά και φυσικά βιταμίνη C. Το στρες, η ηλιακή ακτινοβολία, η καθημερινότητά μας επιβαρύνουν. Και το τοπικό πάχος, θα έλεγα, ή αν κάνουμε δίαιτα, γιατί έτσι βοηθάει στην κυκλοφορία του αίματος, οπότε αποβάλλεται. Ακριβώς όπως το λέτε. Και θα τις κάνει και μπροστά. Θα κάνει και μπροστά. Δεν κοιμήθηκε τελικά. Το απολαμβάνει. Να πούμε ότι το μασάζ αυτό θα είναι πολύ μεγάλη μας χαρά σήμερα σε όσους τηλεφωνήσουν στο Asian Spa, στο Intercontinental, να το απολαύσουν σε μια εξαιρετική τιμή. Αλλά δεν θα περιλαμβάνει η εμπειρία τους μόνο αυτό το μασάζ. Θα περιλαμβάνει και τα λεγόμενα wet facilities που έχουμε στο Intercontinental, που είναι σάουνα, χαμάμ, ποδόλουτρο, τζακούζι στην πλευρά των αντρών. Ολοκληρωμένο πακέτο. Ένας χώρος με θερμαινόμενες κεραμικές ξαπλώστρες που ξαπλώνεις, πίνεις το signature drink των Asian Spa με το ginger, το έχετε δοκιμάσει εσείς, και χαλαρώνεις όση ώρα θέλεις, κάθεσαι και το απολαμβάνεις. Όποιος θέλει μπορεί σήμερα να τηλεφωνήσει μέχρι το τέλος της μέρας, μέχρι 8 ώρα το βράδυ. Και είναι μόνο για τη μέρα του Αγίου Βαλεντίνου στις 14 του μήνα ή για οποιαδήποτε μέρα? Είναι για όλη την εβδομάδα μέχρι και την ημέρα του Αγίου Βαλεντίνου, αν καλέσουν σήμερα αυτή η εξαιρετική τιμή. Φανταστικά. Τα τηλέφωνά σας που είναι? Είναι το 9206-580. Τα δείχνουμε εκεί, δεν βλέπω. Ναι. Τέλεια. Πες μας τα κι εσύ, εγώ δεν βλέπω μέχρι. Ναι, 9206-580. Όποτε θέλετε μες την ημέρα μπορείτε να τηλεφωνήσετε. Ένα υπέροχο δώρο. Μπορούν να κλείσουν όχι μόνο για τους ίδιους, αλλά και για τους αγαπημένους τους. Και το κάνει ο αμπιλάς? Όχι μόνο ο αμπιλάς. Υπάρχουν και άλλοι θεραπευτές. Ο αμπιλάς είναι ένας από τους πιο παλιούς μας αγαπημένους θεραπευτές. Ναι, το γνωρίζω. Και ομολογώ ότι είναι πολύ καλός. Δηλαδή, έχει πολύ καλό χέρι, πολύ δυνατό. Δεν ξέρω βέβαια ο καθένας τι θέλει. Η τεχνική του αμπιλάζ, όπως και όλων των θεραπευτών, είναι πολύ εξειδικευμένη. Γνωρίζουν κάθε κίνησή τους, δεν είναι τυχαία. Γι' αυτό πάντα λέμε και το μασάζ θέλει πολύ προσοχή. Και είμαστε πολύ περήφανοι που συνεργαζόμαστε με τόσο καλούς θεραπευτές που έρχονται και από την Ασία αλλά και από την Ευρώπη. Τόσο για τις ασιατικές όσο και τις ευρωπαϊκές θεραπείες μας. Έχω εδώ και τους δύο νικητές, αμέσως πήραν τηλέφωνο. Φαντάσου τι γίνεται και πολύ ερωτευμένοι. Είναι η Αθανάσογλου Ελένη από το Γέρακα, η πρώτη τυχερή, και Χατζοπούλου Χριστίνα από τη Θεσσαλονίκη. Εκείνη θα το εξαργυρώσει στο Χάγιατ, στο ξενοδοχείο. Ακριβώς. Φανταστικά. Αυτοί είναι οι δύο τυχεροί και θα πω και τους άλλους στη συνέχεια στο Twitter. Να πούμε ότι το μασάζ αυτό κανείς μπορεί να το βρει ανεξάρτητα από το δώρο που κάνουμε σήμερα και την καλή προσφορά. Στο Asian Spa City Retreat στη Φιλοθέη, από τις 3:42. Στο Intercontinental, όπως είπαμε, και στο Hyatt Regency στη Θεσσαλονίκη. Νεοαφιχθέν μασάζ, εξαιρετικό, υπέροχο άρωμα και υπερβολικά χαλαρωτικό.